Υπάρχει το ερώτημα, ποιες ικανότητες και δεξιότητες πρέπει να έχει ο άνθρωπος για να αντιμετωπίζει τις βαθιές οικονομικές και κοινωνικές κρίσεις? Η απάντησή μας είναι βαθιά γνώση και συνθετική σκέψη. Αυτό το βρίσκεται στη νέα γενιά προγραμμάτων μας. Το θέμα της εισήγησής μου είναι η φιλοσοφία των κοινωνικών επιστημών. Τι σημαίνει ότι μια μαθηματική πρόταση είναι αληθής? Πότε θεωρεί ο πειραματικός φυσικός ότι έχει εξαλείψει όλες τις σημαντικές πηγές του ορίου? Ο νους είναι η πραγματική πηγή της γνώσης. Μόνο ο άνθρωπος μπορεί να αναζητήσει και να βρει την αλήθεια. Στην περίπτωση του ανθρώπου είναι η ψυχή που κατά τον Αριστοτέλη αποτελεί τη μορφή που κάνει τον άνθρωπο να είναι αυτό που είναι. Η αιτιότητα είναι το σκυρόδεμα του σύμπαντος για μας. Το 7 και 5 ίσον 12 είναι μια πρόταση όπου όσο και να αναλύσεις, λέει ο Καντ, το 7 και το 5 και το συν, δεν θα βρεις το 12. Ελπίζω να γίνατε σοφότεροι όπως γίναμε εμείς. Εγώ τουλάχιστον απίλαυσα αυτήν την συζήτηση.